Θέλω να μου δώσει ένα φυλάκι. Είμαι πιο χαμηλά, δεν ξέρω αν το πρόσεξες. Ψάκι. Το κουνάς καλά, Βλάση. Ναι, μόνο μου έχει ειδικότητα. Ξαναπετάξει ψάρι. Ψάρι. Έλα ένα φυλάκι στο Βλάση για να κλείσουμε το βίντεο. It's Saturday Night Live. Όποτε είναι εκρηκτικό το φιλί σου, το στείλε στο ψάρι στο διάολο. Κάνει και υπόκληση. Κατέβασε το μία στο πάτωμα. Άνοιξε και λίγο το παράθυρο να πάρουμε αέρα. Άνοιξε το παράθυρο, μωρό μου. Αγάπη μου, θες να σε ανεβάσω και σένα στο YouTube έτσι όπως είσαι τώρα ντυμένη? Άνοιξε το παράθυρο, μωρό μου, να φύγω και γίνω ποιητική. Θέλεις, βλέπω, γιατί μπαίνεις στην εικόνα. Όχι, δεν μπαίνω στην εικόνα. Μπήκες. Αποθανατίστηκες για πάντα. Με ξεφτυλίσεις εμένα τώρα.